Κάθε μέρα πίσω από τις σκέψεις και τις δυσκολίες υπάρχει μία αλήθεια. Όλα είναι ένα. Σήμερα ας τη φέρουμε κοντά στη καρδιά. Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Εδώ μοιραζόμαστε αποσπάσματα από πνευματικές διδασκαλίες και τα μετατρέπουμε σε απλές καθημερινές πρακτικές που ανοίγουν την καρδιά. Ξεκινάμε με το The Law of One, ο νόμος της ενότητας, όπου η οντότητα Ρα μας θυμίζει την πιο δυνατή αλήθεια, ότι όλα είναι ένα. Στις αρχές της δεκαετίας 80, η ομάδα LL Research κατέγραψε μια σειρά συνεδριών channeling. Η οντότητα που μίλησε ονόμασε τον εαυτό της Ρα, συλλογική συνείδηση από ανώτερη πυκνότητα. Δεν θα διαβάζουμε βιβλία ολόκληρα, θα αγγίζουμε μικρά αποσπάσματα και θα τα γιώνουμε σε πρακτικές για την καθημερινή ζωή. Ο νόμος της ενότητας, ο Ρα, λέει: όλα είναι ένα. Το ένα είναι αγάπη, φως. Φως, αγάπη. Ο άπειρος δημιουργός. Και συμπληρώνω, αν αυτό το πάρουμε στα σοβαρά, αλλάζει τον τρόπο που βλέπουμε εμάς, τους άλλους και τα γεγονότα. Δεν είμαστε ξύχωρα νησιά, είμαστε κύματα του ίδιου ωκεανού. Δηλαδή, στον καθρέφτη βλέπω έναν άνθρωπο με ατέλειες, αλλά και τον δημιουργό που μαθαίνει μέσα από εμένα. Στον δρόμο βλέπω τη διαφορετικότητα και όμως τον ίδιο σπινθήρα σε όλους. Ακόμα και στις συγκρούσεις, πίσω από τον πόνο υπάρχει η ίδια ουσία που αναζητά ισορροπία. Και συνεχίζει ο Ρα: δεν είσαι μέρος ενός υλικού σύμπαντος. Είσαι μέρος μίας σκέψης. Αυτό που καταλαβαίνουμε εδώ είναι ότι η πραγματικότητα είναι πιο νοητική συνείδηση από όσο νομίζουμε. Οι προθέσεις, η προσοχή και η ποιότητα της καρδιάς μορφοποιούν την εμπειρία μας. Ακολουθεί μία μικρή πρακτική για ένα μικρό πνευματικό διάλειμμα. Κλείσε απαλά τα μάτια σου και πάρε 3 αργές αναπνοές. Βάλε την παλάμη στην καρδιά και στην εισπνοή πες: δέχομαι φως και αγάπη. Και στην εκπνοή στέλνω φως και αγάπη. Οραματίσου μία λεπτή χρυσή γέφυρα από την καρδιά σου προς ό,τι σε δυσκολεύει σήμερα. Και συνέχισε την αργή σου αναπνοή. Μείνε για 3 κύκλους
σιγά σιγά επιστρέφουμε στη συνέχεια του Raw Material. Ο Ra μας υπενθυμίζει η καρδιά της άσκησης της προσωπικότητας είναι τριπλή. Γνώρισε τον εαυτό, δέξω τον εαυτό, γίνε ο δημιουργός σου. Άρα πού καταλήγουμε? Καταλήγουμε στο ότι δεν είναι θεωρία, είναι καθημερινή πρακτική, δηλαδή παρατήρηση, αποδοχή και έμπρακτη αγάπη. Ακολουθεί μία μικρή εργασία ισορροπίας. Θυμήσου μία στιγμή που αντέδρασες από φόβο ή θυμό. Ρώτησε τι προσπαθούσε να προστατεύσει μέσα σου. Φέρε κατανόηση και μία φράση. Σε βλέπω, σε δέχομαι και επιλέγω αγάπη. Η ισορροπία δεν σημαίνει να κρύβω τα δύσκολα, αλλά να τα αγκαλιάζω μέχρι να μαλακώσουν. Στο επόμενο απόσπασμα, ο Ra μας μιλά για την τρίτη πυκνότητα που ζούμε. Αυτή είναι η πυκνότητα της επιλογής. Υπηρεσία προς τους άλλους ή προς τον εαυτό. Άρα, η τρίτη πυκνότητα μας δίνει τη δυνατότητα κάθε μέρα να ψηφίζουμε με μερικές πράξεις. Θα απαντήσω με καρδιά, θα σεβαστώ την αλήθεια μου και του άλλου. Αυτή η επιλογή χτίζει τον εσωτερικό μας κόσμο. Στο επόμενο απόσπασμα, ο Ra μας υπενθυμίζει τι είναι ο διαλογισμός και η προσευχή. Είναι οι πύλες προς το άπειρο. Άρα η σιωπή δεν είναι κενό, είναι πόρτα. Μερικά λεπτά κάθε μέρα αρκούν για να αλλάξει το κλίμα μέσα μας. Και για να κλείσουμε όμορφα το πρώτο μας βίντεο, σε προσκαλώ σε μια μικρή πρακτική να πας μπροστά σε ένα καθρέφτη ή φέρε στο νου σου το πρόσωπό σου. Κοίτα απαλά τα μάτια σου. Προσπάθησε να κοιτάς μέσα στα μάτια, να μην ξεφεύγει το βλέμμα σου. Και πες. Σε βλέπω. Σε δέχομαι. Σε αγαπώ. Βάλε την παλάμη σου στην καρδιά. Άφησε 3 αργές αναπνοές να απαλύνουν οποιαδήποτε ένταση υπάρχει στο κορμί σου. Στο κεφάλι, στον
στον αυχένα, στους ώμους, στην πλάτη, στη λεκάνη, στα πόδια, στα πέλματα. Κάνε μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή και κλείσε με μια εσωτερική υπόσχεση. Σήμερα επιλέγω την ενότητα της πράξης μου. Κλείνοντας το σημερινό βίντεο, θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι αγγίξαμε 5 σπόρους από το Raw Material. Ο πρώτος, ότι όλα είναι ένα. Ο δεύτερος, ότι είσαι μέρος μίας συνείδησης. Ο τρίτος, γνώρισε, δέξου, γίνε ο δημιουργός. Ο τέταρτος, η καθημερινή επιλογή αγάπης σε διαμορφώνει. Και ο πέμπτος, η σιωπή ανοίγει πόρτες. Κράτησε έστω έναν σπόρο για την εβδομάδα σου. Αν σε άγγιξε, κάνε εγγραφή και άφησε μου σχόλιο. Ποιος σπόρος σε κάλεσε σήμερα? Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς ο Ra μιλά για τη μετάβαση συνείδησης και πώς τη ζούμε πρακτικά. Μέχρι τότε, θυμήσου, είσαι μία πολύτιμη ακτίνα του ίδιου φωτός.